Hey cuties! Εγώ είμαι η Μαριάννα. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube και θα απαντήσω σε μερικές από τις ερωτήσεις σας που μου κάνατε στο Instagram για το ότι έχει να κάνει σχέση με μένα και για τον εαυτό μου για να με μάθετε καλύτερα. Η πρώτη ερώτηση είναι αν μπορούσες να κάνεις 3 ευχές, ποιες θα ήταν και γιατί. Η πρώτη θα ήταν να είναι καλά οι φίλοι μου και η οικογένειά μου. Η δεύτερη θα ήταν να εκπληρωθούν όλα μου τα όνειρα. Και η τρίτη να πετύχω όλους μου τους στόχους. Πόσο καιρό ασχολείσαι με το μακιγιάζ και μέχρι που θέλεις να φτάσεις? Ασχολούμαι εδώ και 3 χρόνια, αλλά τον τελευταίο χρόνο το πήρα λίγο πιο σοβαρά. Και πιστεύω πως δεν έχει ωραία για το που θέλεις να φτάσεις, γιατί χρόνο με τον χρόνο γίνεσαι καλύτερος. Πώς ανέβασες σε άλλο σκαλί τον τρόπο με τον οποίο βάφεσαι? Βλέποντας διάφορα βίντεο, make-up tutorials, παίρνεις καινούργιες tips και τα δοκιμάζεις, αλλά πιστεύω ότι με το exercise γίνεσαι σε όλα καλύτερος. Πότε άρχισες να ασχολείσαι με το make-up? Όπως είχα πει και πριν, εδώ και 3 χρόνια ασχολούμαι με το make-up, αλλά το τελευταίο χρόνο το πήρα πιο σοβαρά. When are you planning to be a mommy? Δεν είναι στα σχέδια μου αυτή τη στιγμή, αλλά στο μέλλον θα ήθελα να κάνω μωρά γιατί τα αγαπώ πάρα πολύ. Ίσως στο μέλλον. Επόμενη ερώτηση. How do you get your lips so perfect? I don't do honey. Lip fillers do. Why did you start working out and why did you stop now? Although you still look great. Thank you. Τώρα σταμάτησα γιατί θέλω να ξεκουράσω λίγο το κορμί μου και βασικά ήθελα να ακολουθήσω περισσότερο το make-up και γι' αυτό είπα να δώσω λίγο χρόνο στον εαυτό μου να ασχοληθεί περισσότερο με αυτό που αγαπώ. Τι σου αρέσει να κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο? Γενικά μου αρέσει να είμαι παρέα στον ελεύθερο μου χρόνο για φαΐ, για ποτό, οτιδήποτε. Φτάνει να είμαι παρέα. Και η τελευταία ερώτηση είναι Tell us about your school years. Στα σχολικά μου χρόνια υπήρξα πολύ αντιδραστική, αν και είχα καλούς βαθμούς. Ήμουν πάντα αντιδραστική και με τους καθηγητές και με τους μαθητές και γενικά ήμουν λίγο έτσι, έκανα το δικό μου πάντα. Αφού σας απάντησα τις ερωτήσεις, θα ήθελα να ακούσω τη δική σας γνώμη. Αν μπορείτε να μου αφήσετε σχόλιο κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας, θα εκτιμούσα πολύ αν μου κάνατε subscribe, like στο βίντεο. Θα σας αφήσω όλα με τα social media κάτω στο description box και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!